Σε αυτό το ταξίδι βρήκα στα χρώματα αντάγιες απίθανες και κατορθώματα που ο άνθρωπος ούτε θα δει ούτε θα καταφέρει. Όπου κι αν πήγαινα χωρίς δισταγμό, στο νερό τη ροή θα αφινόμουν με εμπιστοσύνη, σκλάβος της αγίνητους, την τρυφερή τους αγκαλιά και τη βαθιά γαλήνη. Ποτέ όμως δεν φανταζόμουν πως σε τέτοια διάφανη θάλασσα και τον ωκεανό που ονειρευόμουν υπάρχουν μέρη με πέτρες στα σύννεφα, στην έρημο κύματα, νησιά όπου ξημερώνει μεσάνυχτα και νυχτώνει μεσημέρι. Χωρίς να το ψάξω έμαθα πως και ήρεμη να είναι η θάλασσα. Έχει πολλά πρόσωπα, δίνει υποσχέσεις με αγάπες, λάγνες και απάτηλες στα δίχτυά τους για να πέσεις. Κι όταν τελικά οριστικά φεθείς, σκύψεις επάνω της, θα σε δεις, θα καταλάβεις και θα πιστέψεις. Αλλά είναι αλήθεια πως χωρίς αυτόν τον καθρέφτη δεν θα έβλεπα να θολώνουν ούτε τον άλλον τα είδωλα, ούτε αυτό το μικρό το δικό μου. Και δεν θα μάθαινα πως ακόμα κι αν τον έσπαγα, τον δόλιο καθρέφτη, την ψεύτικη εικόνα μου κουβαλώ βαθιά στο μυαλό μου. Όταν σκεφτόμουν τη θάλασσα, ζούσα ιστορίες με φουσκωμένα πανιά, άμμο λευκή σε τροπικές παραλίες, σκύλα και χάριβδι. Δεν ονειρεύτηκα και για το μέλλον ποτέ δεν ρωτούσα πυθίες. Όταν μιλούσα με την ηχό μου, άκουγα πράγματα για τον εαυτό μου, βλέποντας άλλους στο πρόσωπό μου. Αλλά όχι μόνο αυτό, γιατί στο καθρέφτη είδα το κόσμο όπως ήθελα και όχι τον κλέφτη, ούτε το πόνο και το χαμό μου. Είναι περίεργο πως όταν πιστεύεις στην τύχη σου αφήνεσαι, τάχα γνωρίζοντας, νομίζοντας πως όλα τα ξέρεις. Κι έτσι μπλεγμένος με αντανακλάσεις μπορείς την ψυχή και το μυαλό σου να χάσεις, ακόμα κι αν είσαι νέος πριν καν γεράσεις. Αλλά είναι αλήθεια πως χωρίς το καθρέφτη δεν θα έβλεπες να θολώνουν ούτε τον άλλον τα είδωλα, ούτε αυτό το μικρό το δικό σου. Και δεν θα μάθαινες πως ακόμα κι αν σπάσεις το ψεύτη καθρέφτη, την ψεύτικη εικόνα σου κουβαλάς στο μυαλό σου. Τώρα που βλέπω που βρίσκομαι, που πήγαινα, που χανόμουν, νομίζω και πάλι θα ορκιζόμουν πως όλα όσα είδα, όλα τα χρώματα και αλήθινα και ψεύτικα, ήταν και σκούρα και διάφανα και διαμάτια και αντανακλάσεις, γιατί ως εκεί μπορούσα κι αυτά χρειαζόμουν.
Καθρέφτης σου ήμουνα, καθρέφτης μου έγινες. Όπως το έλπισα, το θέλησα και το αποδεχόμουν. Καθρέφτης σου ήμουνα, καθρέφτης μου έγινες. Σε ένα ταξίδι που με περίμενες, που ποτέ δεν έφυγες, κι εγώ πάντα ερχόμουν